φίλοι, η Πρεσβεία του Κράτους της Παλαιστίνης σας καλωσορίζει, σας ευχαριστεί για τη συμμετοχή σας στην πρώτη προβολή της ταινίας Μαρουάν από την παραγωγή του ιδιωτικού πρακτορείου ΜΑΝ από την Παλαιστίνη. Σήμερα η προβολή εκφράζει την αλληλεγγύη μας με το κίνημα εχμαλώτων στην απεργία πείνας στις φυλακές της Ισραηλινής κατοχής. Στην απεργία πείνας που ξεκίνησε εδώ και 25 μέρες. Έχω την τιμή και την χαρά να καλέσω τον πρέσβη το κράτος της Παλαιστίνης, τον κύριο Μαρουάν Τομπάση, για να σας χαιρετήσει. Φίλες και φίλοι, Έλληνες φίλοι μας, Παλαιστίνοι, μέλη της Παλαιστινιακής Γονέτας, μέλη των αργών φιλικών κοινοτήτων εδώ στην Ελλάδα, μέλη των οργανώσεων αλληλεγγύης και μέλη των λαϊκών οργανώσεων που ήρθατε όλοι σήμερα να εκφράζετε την αλληλεγγύη μας με το κίνημα των Παλαιστινίων φυλακισμένων και εκπρόσωποι των πολιτικών κομμάτων. في هذا اليوم سنشاهد معا العرض الأول في أثينا في اليونان الذي أنتجته وكالة معنى الإخبارية من بيت لحم. سمرا فضوم مزيد تن بروتي بروغولي تستنياس أبتي باراغوهي معنى أبتي بالستيني والذي يحاكي قصة كفاح الشعب الفلسطيني بشكل عام. Αυτό το έργο αφηγείται από το αγώνα του Παλαιστινιακού λαού γενικότερα. كفاح الحركة الأسيرة من خلال نضال ومسيرة الكفاح التي خاضها مروان البرغوثي منذ صغره حتى تم اعتقاله من جانب سلطات الاحتلال الإسرائيلي. Μέχρι που φυλακίστηκα από τις Ισραηλινές αρχές. Μαρουάν, جمعتني وإياه سنوات طويلة من العمل في الانتفاضة الأولى وفي سنوات الجامعة بجامعة الزيت. Μαζί με τον Μαρουάν είχαμε κοινή πορεία. Για πολλά χρόνια ήμασταν συνεργαστήκαμε μαζί στο Πανεπιστήμιο στην Παλαιστίνη. Μαρουάν, ممن هؤلاء الناس الذين عاشقوا فلسطين دون حدود. Είναι από τους ανθρώπους που λάτρεψαν την Παλαιστίνη χωρίς σύνορα. وقدم حريته مثل 800,000 فلسطيني الذين قدموا حريتهم ودخلوا عبر السنوات الخمسين الماضية لهذا الاحتلال القبيح في سجون الاحتلال. Είναι ένας από τους 800,000 Παλαιστίνιους που έφερε τη ζωή του, όπως 800,000 Παλαιστίνοι που φυλακίστηκαν τα تلفتها بريدة خرونيا سيزرالنا في لكيس. على مسار الكفاح الحركة الأسيرة منذ بداية الاحتلال عام 67 سقط أكثر من 220 شهيدا من الحركة الأسيرة الفلسطينية. كذيارك تس قرياس تقنيمة تسمون إخمالوتون أخم بيسي يقوسي أخو بثيمة كام سيزرالنا في لكيس. هؤلاء البواسل الذين يعيشون حياة لا تقبلها أو لا يقبلها العقل الإنساني. أفتي يا غونستيس بوزون ميا زوي بوزر دكتي أنثروبني أو أنثروبوس نوس. ظروف من القهر والاضطهاد داخل سجون الاحتلال. أبارادكس السنتيكس مس فلاكس تو إسرائيل. يخوضون اليوم إضرابهم المفتوح عن الطعام. سمرا كانت نابرجيا بينس. منذ 25 يوما. يزوك كوسبيد مارس. هذا الإضراب هو احتجاج شرعي بموجب القانون الدولي والقانون الدولي الإنساني واتفاقيات جنيف الأربعة. أفتي أبركيا إن النومي مي ديمارتيريا سنفرنا مولس سنتيكس تيس جنيفيس. لم يصل هؤلاء
الأسرى إلى هذا القرار الصعب في حياتهم إلا بعد أن شعروا بأن هنالك صمت دولي بحق استمرار وجودهم في هذا الاحتجاز الغير مبرر والغير شرعي لهؤلاء المقاتلين من أجل حرية شعبهم. Όταν αντιλήφθηκαν την απόλυτη σιωπή από την παγκόσμια κοινότητα για το αγώνα τους και το αγώνα του λαού τους κατά της απαράδοτης κατάστασης. Αυτοί είναι μαχητές ελευθερίας. وفق ما قررته الاتفاقيات الدولية بشأن حق الشعب المحتل في مقاومة محتلين. Όπως ορίζεται από τις διεθνείς συνθήκες και τις αποφάσεις σχετικά με τα δικαιώματα των κατοχωμένων λαών στην αντίσταση. كما قاومتم أنتم أيها الأصدقاء والرفاق اليونان الاحتلال النازي قبل عقود من الزمن وانتصرتم لكرامتكم واستقلال بلادكم. Όπως εσείς φίλοι μας Έλληνες αντισταθήκατε στην ναζιστική κατοχή και νικήσατε για την ελευθερία και την αξιοπρέπειά σας. نحن بحاجة أكثر إلى إعلاء صوتكم صوت كل الأحرار في هذا العالم للوقوف إلى جانب الأسرى المضربين عن الطعام إلى جانب كل الأسرى الذين نعمل من أجل أن يعانقوا الحرية قريبا. Πρέπει να βοηθήσουμε να ακουστεί η φωνή σας, η φωνή όλων των ανθρώπων που αγωνίζουν για την ελευθερία, να ακουστεί η φωνή αυτών των φυλακισμένων που αγωνίζονται για τα δικαιώματά τους. وحتى ينتهي هذا الاحتلال για να τελειώσει αυτή η κατοχή الذي تحول لاحتلال كولونيالي استيطاني το οποίο η κατοχή η οποία έγινε μια αποικιακή κατοχή على الأسرة الدولية أن تتحمل مسؤولياتها الإنسانية والأخلاقية والسياسية تجاه معاناة الشعب الفلسطيني منذ 69 عاما. الباغوزميا كنوتا بريب نسيكوسي تن بوليتيكي تن كينونكي تن إيثيكي إفتينيتس يا تون يا أفتو بسيمباني. هذه الدولة المارقة والتي تعتقد أنها فوق القانون الدولي السلطة القائمة باحتلال إسرائيل. Αυτό το κράτος, το κρατικό κράτος που αυτό το κράτος που νομίζω ότι είναι πάνω από την παγκόσμια νομοθεσία πρέπει να ακούσει στην παγκόσμια νομοθεσία. Πρέπει να υποστεί λογοκρισία. ويجب أن تنصاع للاتفاقيات الدولية وللقانون الدولي. هذا لن يتحقق إلا إذا كانت هنالك جدية من المجتمع الدولي لإنهاء هذا الاحتلال وتمكين شعبنا الفلسطيني من الحرية والاستقلال وإقامة دولته المستقلة على حدود 4 حزيران وعاصمتها القدس الشرقية. Αυτό δεν θα συμβεί παρά μόνο αν η παγκόσμια κοινότητα παραδεχτεί και υποχρεώσει το Ισραήλ σε αυτές τις συνθήκες και να υποχωρήσει από τα κατεχόμενα παλαιστινιακά εδάφη του 67. الشعب الذي أخرج ياسر عرفات وأخرج مروان البرغوثي وأخرج مئات الآلاف من الشهداء والمعتقلين. Αυτός ο λαός που γέννησε τον Ιάσερ Αραφάτ, τον Μαρουάν Μπαρούτι, τους εκατοντάδες χιλιάδες από τους ήρωες, μάρτυρες και φυλακισμένους. لم يقبل بالاستسلام وبفرض شروط الاستسلام على هذا الشعب المناضل. Δεν θα δεχτεί να παραδεχτεί αυτός ο αγωνιστής λαός. نحن متمسكين بالسلام العادل. Εμείς κρατάμε την ειρήνη. ولا نطلب شيئا لا اقل ولا اكثر مما اقرته لنا الشرائع الدوليه. لكن الاحتلال لن ينتهي لوحده اذ ما تحملت الاسره الدوليه مسؤولياتها
في تطبيق قراراتها. Αλλά η κατοχή δεν θα τελειώσει από μόνη της αν η παγκόσμια κοινότητα δεν υποχρεώσει αυτή την κατοχή να επακούσει στα διεθνή συνθήκη. وقامت الأسرة الدولية بالوقوف في المنظمات الدولية إلى جانب حقوق شعبنا الفلسطيني. Αν δεν σταθεί η παγκόσμια κοινότητα σε όλες τις οργανώσεις δίπλα στα δικαιώματα του Παλαιστινιακού λαού. التي نسعى للانضمام لها. Αυτές οι οργανώσεις που παλεύουμε να ενώμαστε μίλη. ونسعى من خلالها إلى وقف الانتهاكات الإسرائيلية بحق شعبنا ومقدساتنا وتراثنا الإنساني. Μέσα από τις οργανώσεις προσπαθούμε να τελειώσουμε, να αντιμετωπίσουμε τις καθημερινές Ισραηλινές παραβιάσεις των δικαιωμάτων του Παλαιστινίου. نحن وفي مقدمتنا الأخ الرئيس محمود عباس والقيادة الفلسطينية في منظمة التحرير الفلسطينية. Εμείς, σαν Παλαιστινιακός λαός, με την ηγεσία της οργάνωσης Παλαιστινιακής Αρχής, αλλά και τον ίδιο τον πρόεδρο, مصممون على الصمود. Είμαστε αποφασισμένοι να αντισταθούμε. حتى نصل إلى ثوابت الشعب الفلسطيني. مثل ما افتصم يكي بوسائل البلسطينيين لاوس. وأن يأتي الوقت كي نتمكن من أن نعيش أسوة بكل شعوب الحالة تحت ظلال شمس الحرية. كي تعرفي أوروبا وتعزيزهم وبصولي لأي كوزمو كاتو أبتنيلو تسلسل. شكرا لكم. في هذا المقام وقبل أن أترك المنصة للصديق العزيز نائب رئيس البرلمان ورئيس لجنة الصداقة الفلسطينية في البرلمان سيد كوراكس. Εδώ και πριν να αφήσω το μήνα, πριν να αφήσω το βήμα στον εκφύλο αντιπρόεδρο της Ελληνικής Βουλής. نوجه تحية لكل أعضاء اللجنة بكل مكوناتها السياسية. ولكل الأحزاب السياسية التي تقف بصلابة في اليونان إلى جانب الحق الفلسطيني. اسمح لي أن أكرم وكالة معنى الإخبارية التي قامت بإنتاج وإخراج وإعداد فيلم مروان. مروان عضو البرلمان الفلسطيني وعضو اللجنة المركزية لحركة فتح. ومروان صاحب مقولة أن لا سلام مع الاحتلال. والطريق الوحيد للسلام العادل هو بإنهاء هذا الاحتلال. شكرا وكالة معاي الاخوان الذين يرسلوا بيت لحم الاخ محمد فرج والاخ اياد عبيدات واسمحوا لي باسمكم جميعا انا اتقدم واقدم لهم ميداليه سفاره دوله فلسطين في اليونان تقديرا لهذا الجهد المميز والرائع. Διαδώσει την προοδευτική, παγκοσμίως προοδευτική νοοτροπία και
قدم لنا هذه القاعة مجانا وهو دائم التعاون مع سفارة دولة فلسطين. شكرا لك. Πρέπει να σας πω από την αρχή ότι το 1981 που είχα βρεθεί στο Λονδίνο είχα δει στο δρόμο πολίτες να ανάβουν κεριά για τον Bobby Sand, ένα βουλευτή ο οποίος πέθανε από απεργία πείνηση με άλλους 8 συντρόφους του για τα δικαιώματα της Ιρλανδίας. Τότε είχε ξεσηκωθεί ένα τεράστιο κίνημα σε όλο τον κόσμο για τα δικαιώματα φυλακισμένων πολιτικών κρατουμένων, αλλά και το δικαίωμα του Ιρλανδικού λαού να καθορίζει την τύχη. Ξεκινώντας από αυτό, αναλογίζουμε ότι η απεργία πείνας για ελευθερία και αξιοπρέπεια που αυτή τη στιγμή γίνεται στις Ιρλανδικές φυλακές πάνω από 1.500 πολιτικών κρατουμένων με ηγέτη του Μαρουάν Μπαρμπούντι. Είναι ένας αγώνας ο οποίος συσπηρώνει πολλούς απλούς ανθρώπους αλλά και προσωπικότητες σε όλο τον κόσμο για το δικαίωμα του Παλαιστινιακού λαού να έχει ένα κράτος που θα ζει με ειρήνη και αξιοπρέπεια. Η κατοχή όμως αυτή, η επέκταση των επικισμών και το μεγάλο πλήθος των πολιτικών κρατουμένων συνεχίζεται για ορισμένους λόγους. هذا الاحتلال وهذا الاستمرار في سياسة الاستيطان والاستمرار في سجن المساجين هو في مساق واحد. Φίλες και φίλοι, η κατοχή Παλαιστινιακών αδαφών συνεχίζεται γιατί όσοι είναι αντίθετοι σε αυτό σιωπούν. تستمر سياسة الاستيطان في فلسطين لأن كل من هو ضد ذلك هو ساكت. Οι παράνομοι επικισμοί συνεχίζονται και επεκτείνονται επειδή οι υπέρμαχοι των δύο κρατών που θα ζουν ειρηνικά με αλληλοσεβασμό παρακολουθούν απαθείς. هذا كله يستمر لأنه الناس التي تدعم مسيرة السلام ومسيرة الدولتين كل الناس هاي لا تبدي أي اعتراض. Και η κατοχή στη Λωρίδα της Γάζας, το μεγαλύτερο στρατόπεδο συγκέντρωση σε όλο τον κόσμο, εξακολουθεί να υφίσταται όταν ο λεγόμενος αναπτυγμένος κόσμος κλείνει ενοχικά τα μάτια του. وحصار غزة التي تعتبر أكبر سجن في العالم يستمر لأن المجتمع الدولي يغلق عينيه عن الجريمة. Πρέπει να σας πω ότι η απεργία αυτή που γίνεται στην οποία διακινδυνεύουν τη ζωή τους, όπως είπαμε, πάνω από 1.500 πολιτικούς κρατουμένους, είχε ένα πολύ θετικό αποτέλεσμα μέχρι στιγμής και αυτό είναι ότι κατάφερε να ενώσει όλες τις παλαιστινιακές δυνάμεις αντίστασης ενωμένες για τον αγώνα του Παλαιστινιακού λαού. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό.
ولكن مهم أن 1500 أسير فلسطيني ولهذا الإضرار كان معنى واحد وأهمية عظيمة أن نجمع كل الفئات الفلسطينية وكل التنظيمات الفلسطينية في الوقوف إلى جوار هذا النطاق. Χρειάζεται να γίνει ακόμα ένας πολύς δρόμος να διανυθεί και μεγάλος αγώνας για να μπορέσουν να έχουμε το κράτος της Παλαιστίνης στα σύνορα του 67 με αποτέλεσμα την Ανατολική Ιερουσαλήμ και την επιστροφή όλων των προσφύγων στα σπίτια τους. Αλλά ξαναγυρνώντας αυτό που ανέφερα στην αρχή, δεν πρέπει να επιτρέψουμε ο αγώνας για την αξιοπρέπεια και την ελευθερία, ο αγώνας για τη ζωή, να περάσει μέσα από νεκρούς της απεργίας πείνας. Αν χαθεί έστω και ένας πολιτικός κρατούμενος, θα είμαστε όλοι νεκροί και ηττημένοι. Γι' αυτό δεν μπορούμε να το επιτρέψουμε. Ο αγώνας του Μωάρα Μπαρκούτη και του συντρόφου του, είμαστε βέβαιοι ότι στο τέλος θα νικήσει το θάνατο. Σας ευχαριστώ. ستشاهدون عبر 70 دقيقة قصة أسير ومبعد ومطارد اسمه مروان البرغوثي. أكثر ما واجهنا من صعوبة في إعداد هذا الفيلم بطل القصة حاضر وغائب في نفس الوقت موجود في المعتقلات الإسرائيلية وأغلب رفاق ضربة إما استشهدوا وإما موجودون بالسجن معهم تعودنا في ثقافتنا للأسف أن التكريم يكون للأموات فقط حبينا كشبكة معا الإعلامية في فلسطين نكسر هذه القاعدة أن التكريم كمان يجوز وضروري لأناس أحياء لماذا هذا الفيلم الآن في اليونان أو أثينا في وقت الشدائد والضغوطات ولما بحس حاله الواحد بضعف بتوجه لأناس بزدوا القوة وبرفعوا معنوياته وتاريخيا الشعب اليوناني والأحزاب اليونانية هي إلى جنب الشعب الفلسطيني باستمرار. Σωστές
سعادة السفير دكتور مروان، شكرا جزيلا على هذه الاستعدادات. لإنجاز هذا العمل في هذا الوقت بالتحديد. أترككم لمشاهدة هذا الفيلم وأنتم تحكموا عليه. نجحنا، أصبنا، أخطأنا، وشكرا لكم جميعا. Ο κύριος Βελισάριος Κουσαβίτης, θέλω να πει το λόγο για δύο λεπτά. Αν μας έχει Βελισάριος Κουσιβάκης, σάχνει σινέμα, εμείς θα έτωχατε μια αναπτυπάδοχη. Το 1977, σε αυτήν εδώ την αίθουσα, είδαμε την πρώτη παλαιστινιακή ταινία που πέθηκε στην Ελλάδα, του Καφ Κασέν. Από τότε ξεκίνησε και η δουλειά η δικιά μας, σαν απλή συνεφήν, στην αλληλεγγύη στην Παλαιστίνη. Συνεχίστηκε το 1980 με την πρώτη αποστολή που πήγαμε κάτω και από εκεί και πέρα, τα τελευταία 15 χρόνια, παρουσιάζουμε τον παλαιστινιακό κινηματογράφο στην Ελλάδα. Τώρα πια που η Αλκιονίδα είναι εδώ, ήταν και το σπίτι της. Ετοιμάζουμε το επόμενο φεστιβάλ αρχές Ιουνίου με τους Παλαιστίνιους. Θα κάνουμε μια μεγάλη καμπάνια μαζί με άνθρωπους των γραμμάτων και των τεχνών να υπογράψουμε αυτή τη μορφή αλληλεγγύης στους πολιτικούς κανόνες. Είναι απαράδεκτο 50 χρόνια μετά να υπάρχουν τόσοι πολιτικοί κρατούμενοι ακόμα στην Παλαιστίνη, να μην έχει γίνει ανεξάρτητο κράτος και να μην μπορεί αυτός ο λαός να ζήσει αυτό που το αξίζει. Εμείς οι Έλληνες έχουμε μάθει στην αλληλεγγύη και θα είμαστε πάντα δίπλα τους. Σας ευχαριστώ πολύ. بدأت مسيرتنا مع القضية الفلسطينية حيث عرضت في هذه الدار فيلم كفر قاسم ومنها استمرت رحلتنا مع القضية الفلسطينية حيث سافرنا إلى فلسطين ومنذ ذلك الوقت نعرض باستمرار أفلام عن فلسطين نريد أن نعلن لكم عن استعداداتنا للفستيفال من أجل فلسطين في الصيف القادم إنه من غير المقبول أنه بعد 50 سنة من النضال لا زال هناك سجناء سياسيين في فلسطين. نحن نعلن تضامننا واستمرارنا في التضامن مع الشعب الفلسطيني وأشكركم.